Η DJI παρουσίασε την τρίτη έκδοση του Drone in a Box, σχεδιασμένη για αυτόνομες αποστολές, όπως ασφαλής επιθεώρηση γραμμών ρεύματος και αντιμετώπιση εκτάκτων αναγκών. Όπως και οι προηγούμενες εκδόσεις, το DJI Dock 3 είναι αρκετά μικρό, ώστε να χωρά στο port bagage ενός φορτηγού, αλλά είναι το πρώτο που επιτρέπει στα νέα drones Matrice 4D και Matrice 4TD της DJI να εκτοξεύονται ακόμη και από κινούμενο όχημα, χρησιμοποιώντας την προαιρετική βάση gimbal. Η ανανεωμένη βάση διατηρεί ορισμένα βασικά χαρακτηριστικά από προηγούμενες εκδόσεις, όπως ο ενσωματωμένος μετεωρολογικός σταθμός, οι κεραίες, οι κάμερες παρακολούθησης και η εσωτερική εφεδρική μπαταρία. Παρόλο που απαιτεί σύνδεση με το ρεύμα και το διαδίκτυο, είναι δυνατή η αναβάθμισή της με ένα 4G κυψελοειδές dongle για απομακρυσμένη χρήση. Το DJI Dock 3 έχει αναβαθμιστεί με βελτιωμένη βαθμολογία IP56 για μεγαλύτερη ανθεκτικότητα στη σκόνη και το νερό. Το λειτουργικό εύρος θερμοκρασίας του εκτείνεται πλέον από τους 50 βαθμούς Κελσίου έως τους -30 βαθμούς Κελσίου. Ωστόσο, η DJI τονίζει ότι απαιτείται προθέρμανση σε χαμηλές θερμοκρασίες. Μπορεί να επικοινωνεί με drones σε αποστολές μέχρι και 10 χιλιόμετρα απόσταση, αλλά αυτό μπορεί να επεκταθεί έως και 25 χιλιόμετρα για σταθερές εγκαταστάσεις, όπως σε πολυόροφα κτίρια, μέσω της χρήσης ρελέ τοποθετημένων σε ψηλά σημεία. Αυτό όμως προϋποθέτει ότι η τοπική νομοθεσία επιτρέπει τη λειτουργία των drones αυτόνομα ή σε τέτοιες αποστάσεις. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, η FAA απαιτεί από τους χειριστές drones να εξασφαλίσουν απαλλαγή Beyond Visual Line of Sight για λειτουργία σε μεγάλες αποστάσεις. Το Dock 3 έχει δημιουργηθεί ειδικά για να συνεργάζεται με τις νέες εκδόσεις της σειράς drones DJI Matrice 4, οι οποίες διαθέτουν πιστοποίηση IP55 για αντοχή στο νερό και τη σκόνη και κυκλοφόρησαν νωρίτερα φέτος. Τα μοντέλα Matrice 4D και 4TD προσφέρουν πτερίγια προπέλας που αντιστέκονται στον πάγο, χρόνους πτήσης που φτάνουν έως και 47 λεπτά, καθώς και έναν συνδυασμό ευρυγόνιων, τηλεφακών μεσαίας εμβέλειας. Το Matrice 4TD ενισχύει τις δυνατότητες νυχτερινής λειτουργίας του, ενσωματώνοντας μια υπέρυθρη θερμική κάμερα και ένα συμπληρωματικό φως κοντά στο υπέρυθρο για επιπλέον φωτισμό.